Ωραία ιδέα σου, ρε Έλενη μου, να έρθουμε στο πάρκο σήμερα. Μόνο στενοχωρκούμε, ταλαιπωρούμεσαι. Πώς με ταλαιπωρείς, ρε Κατίνα μου? Εσένα και πάνω εκεί το σπίτι σου κόφηκες να έρθεις να μας πάρεις και μας, ενώ αν είχα κι εγώ έναν αυτοκίνητο. Δεν με ταλαιπωρείς, Κατίνα μου, αλλά αυτό που είπες είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα. Ένα αυτοκινητάκι θα σου ήταν πολύ χρήσιμο. Βέβαια. Εγώ σε βλέπω πολλές φορές που πας στο μπακάλικο και έρχεσαι φορτωμένη με ψώνια. Ενώ αν έχεις ένα αυτοκίνητο δεν το κουράζεσαι τόσο πολύ. Λαλίζα, δεν το ξέρω, ρε Ιβάνκα. Μα μόνο τα ψώνια είναι. Ας επωνέχεις ένα αυτοκίνητο, ανεβαίνεις και πας και κάνεις 1000 δουλειές. Κερδίζεις και χρόνο. Παναγία μου, ρε κοπέλες, λαλείτε μου τόσο να σε χαρίζουμε έναν αυτοκίνητο και λέω όχι. Πόσες φορές είπα του Μανώλη να μου πιάσει ένα. Ας είναι και ένα Πόρσε. Ας είναι και Πόρσε. Ναι, Ελένη μου. Κατίνα μου, έχεις ιδέα για τι αυτοκίνητο μιλάς? Έχει ο γείτονας μας, ο κύριος Ανδρέας. Είναι η Βάνκα μου. Θωρώ το μου το παρκάρι, έτσι μικρό, συμμαζεμένο, ό,τι πρέπει για μένα. Ναι, αλλά το Porsche είναι πολύ ακριβό αυτοκίνητο. Πόσο ακριβό δηλαδή? 50%. Μα λίρες? Τι 100 λίρες, ρε Κατίνα μου? Με 100 λίρες δεν αγοράζεις ούτε ποδήλατο. 100.000. 100.000? Τι νόμισες? Επειδή του είδα έτσι μικρό, νόμιζα. Νόμιζες πως είναι μικρή και η τιμή του. Νομίζω άμα είναι έτσι ακριβό να μου το αγοράσει ο Μανώλης. Αν νομίζεις πως δεν θα σου το αγοράσει, δεν είσαι σίγουρη. Γιατί δεν σου πιάνει ένα της Ιαπωνίας που είναι και πιο φθηνό? Ρε κοπέλες, ας μου πιάσει ό,τι θέλει. Φτάνει ένα αυτοκίνητο. Άντε κύριε, να αγοράσετε έναν λαχνό. Θέλω, μάνα μου, θέλω, είπα σου. Μα γιατί, αφού για καλό σκοπό. Ναι, αλλά επειδή αγοράσει ο κύριος και η κυρία, έναν και να αγοράσω κι εγώ. Πιάσει ώρα ένα λαχνό. Έγκρατο ψηλά. Πόσα είναι? 50 cent. 50 cent. Α, 50 cent. Έτσι. Λίρα μου πρέπει. Έλα βρε Μανώλη, αγόρασε 2. Μα είσαι πολλά τσιγκούνης τελικά. Μια στιγμή και νομίζω ότι έχω ψηλάσει. Έτσι. Έχω 25 cent. Ωραία. Θα σου δώσω εγώ άλλα 25 για να αγοράσεις. Έλα, μάνα μου. Θα στήσω το τηλέφωνο, αν κερδίσει να σε πιέει τηλέφωνο. Ναι. Την κάρτα μου, μάνα μου, και το τηλέφωνο του σπιτιού μου πάνω. Ευχαριστώ. Γεια. Να πάει στο καλό. Στο καλό, στο καλό. Βρε Μανώλη, τι να σου πω βρε Μανώλη. Γιατί? Τώρα θα πετάσουμε από τίποτα, να πιάσει ένα λαχνό. 50 cent, τσιγκουνεύτηκες. Στίντζι, τσιγκούνι. Πάρε τα κόρη τα αγγλικά. Προσπαθώ να μάθω. Μάθε πρώτα τα ελληνικά και ύστερα μάθεις τα αγγλικά. Μανώλη, γιατί αποφεύγεις το θέμα? Ρε να ξέρω, γιατί δημιουργείς θέμα για έναν λαχνό? Διότι η κοπέλα σου είπε ότι είναι για φιλανθρωπικό σκοπό και εσύ δεν θες να βοηθήσεις. Εξάλλου και κλήρωση δώρων. Ναι, και πότε κέρδισα εγώ κλήρωση λαχνού, Μα πότε αγοράσες λαχνό για να κερδίσεις και δώρα? Όχι, tell me. Θέλει ξύλο του. Κατίνα, είναι έτοιμο το φαΐ? Ήρθες Μανώλη μου? Ανόπως. Είναι έτοιμο το φαΐ? Σε 5-6 λεπτά είναι έτοιμο. 5-6 λεπτά, έτσι λαλείς πάντα ρε Κατίνα και πάντα αρκείς. Καλά, είναι σε 5-6, σε 10-15, το πολύ είναι 20 λεπτά. Κατίνα, πέ μου θέλεις κουβέντα? Όχι, δεν έχω όρεξη για κουβέντα. Είμαι πολλά κουρασμένη. Μα πάρα πολλά κουρασμένη. Γιατί, τσάπιζες? Γιατί, Μανώλη μου, μόνο με το τσάπισμα, μάνα μου κουράζεται ο κόσμος. Είναι τέλος κουραστήκες. Πού,
παπιέ στο σούπερ μάρκετ, εψούμισα, εκουβάλισα όλα τα ψώνια σπίτι, μόνη μου. Μάνα μου, Κατίνα, μήπως προσπαθείς να μου πεις κάτι και φέρνεις το τσίγυρο γύρω. Μανώλη μου, πού τα κατάλαβες? Με το μαύρο που έζησα τόσα χρόνια, δεν ξέρω. Είναι πολλά συγκινητικό. Άφησε τις συγκρίσεις, Κατίνα, και πες μου ένα που θέλεις τώρα. Εκείνο που πρέπει να σου πω, Μανώλη μου, είναι ότι χρειάζομαι κι εγώ έναν αυτοκίνητο για να κάνω τη ζωή μου πιο εύκολη. Α, μάλιστα, και δική μου πιο δύσκολη. Μα γιατί, Μανώλη μου, τι σου ζήτησα η καημένη? Ένα μικρό αυτοκίνητο για να κάνω και εγώ τις δουλειές μου, μάνα μου. Ναι, ρε Κατίνα, αλλά δεν έχουμε λεφτά για αυτοκίνητο. Μα αφού το έχω ανάγκη, Μανώλη. Και εγώ έχω ανάγκη από πολλά πράγματα, ρε Κατίνα. Αλλά είδες με να αγοράσω. Όχι. Και ξέρεις γιατί, ρε Κατίνα? Γιατί είσαι λίγο τσιγκουνάκος, Μανώλη. Όχι, ρε Κατίνα, δεν είναι ότι είμαι λίγο τσιγκουνάκος. Είναι διότι έχουν άλλα πράγματα προτεραιότητα. Όπως? Όπως η προτεραιότητα δική σου τώρα, Κατίνα μου, είναι να πάει στην κουζίνα, να σάσεις στο τραπέζι να φάμε, διότι έπαιζαν τάντερα μου που την πίνα, ρε Κατίνα. Άντε, Και δεν θέλω κουβέντα για το αυτοκίνητο, διότι χάνεις τον καιρό σου και εγώ τον δικό μου. Άτε. Yes, Stavroula. Listen to me. I am listening. Okay. This is a table. Very good. This is a knife. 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 Yes, this is a knife. Πολύ σωστά. And this is... No. No this. Τι είπαμε όταν το αντικείμενο είναι κάπως μακριά? Yes, that is door. That is door, θα την ανοίξω και θα σε πετάξω έξω να τελειώνει το πιολί. Μα γιατί ενοχλώθε? Γιατί δεν δουλεύεις, κόρη μας, θα σου λύτω το βιβλίο. Πώς αλλιώς θα μάθει, βρε Μανώλη? Να πάει έσω της ρε κουμπάρε να κάτσει να θκευάσει. Δεν μπορώ να θυκευάζω στο σπίτι μου, είναι χώρα. Και να με εξετάσει η δασκάλα μου σήμερα. Κόρη Σταυρούλα, θα με επικαιρώνωσαι για να δουλεύεις και θέλω να δουλεύεις. Ξαπώνα το βιβλίο. Να το ξαπολύσω. Η κατσία είναι σου. Λυδίκο, είμαι κακός εγώ, κόρη. Μόνον κακός. Η κυρία Κατίνα μαζί στο αγιάσει, μάνα μου. Γιατί, κόρη, τι της έκαμα για να γιάσει, κόρη. Μανώλη, τι έχεις κάνει? Έναν αυτοκίνητο θέλει και έναν αυτοκίνητο και εσύ δεν της το αγοράζεις. Ναι, έναν αυτοκίνητο, σαν να ζεραλίσει ένα φόρεμα θέλει η γυναίκα. Γιατί φόρεμα αγόρασε της. Κορί, σταμάτα να με κρίνεις, σταμάτα. Και δεν θέλω να ξανακούσω για το αυτοκίνητο. Έβαλα σασούλους πάνω η Κατίνα να μου μουρμουράτε εδώ μέσα. Okay, don't be angry. Και μην μιλάς εγγλέζικα. Okay. Δεν κατάφερα τίποτε, ρε κοπέλες, τίποτε. Λοιπόν, το κολλητές σε ακατάλληλη στιγμή, κυρία Κατίνα. Δεν υπάρχει κατάλληλη στιγμή για το Μανώλη μας. Βρέ με το καλό, έπιασε το βρέ με το κακό. Μια ώρα μου το μουρμούρι. Περίεργο, συνήθως αυτή η μέθοδος πιάνει. Και είχε τα κέφια του χτες και ανέχτηκε τη μουρμούρα μου. Ξέρεις τι να κάνεις, Κατίνα μου? Να του μουρμουράς όταν δεν έχει κέφια, είναι εύκολο. Λοιπόν, σκέφτηκα κάτι. Θα πάμε και τρεις σπίτι μου. Γιατί εμείς τι θα κάνουμε? Μάνα μου, άλλο να του μουρμουρώ μόνο εγώ, κι άλλο να του μουρμουρούμε και τρεις μαζί. Τι ιδέα, ρε Κατίνα. Μα κατεβάζω συχνά πολλά ωραίες ιδέες εγώ. Ναι, ωραία, λοιπόν, προσπάθησε να κατεβάσεις μια καινούρια, διότι αυτή που κατέβασες, ο Μανώλης θα μας βουτήξει για τις 3 και θα μας πετάξει έξω από το σπίτι. Ναι, να σκεφτούμε κάτι άλλο. Μα τι άλλο. Ουφ, Παναγία μου, πόσα να κατεβάσει το μυαλό μου, πόσα. Ιστορία. Καλώς την κυρία Κατίνα. Γεια σου, Χαρισταυρούλα, από καμία χρόνο να σε δούμε. Έχει καιρό να με δεις, διότι τις ελεύθερες μου ώρες κάνω μαθήματα αγγλικών. Μα σοβαρά. Μπράβο, ρε Σταυρούλα. Ευτυχώς που ήρθες, γιατί ήταν να σου τηλεφωνήσω. Ήθελα σε για ένα πράγμα. Τι με θέλεις? Η κοπέλα που μου κάνει αγγλικά θέλει να πουλήσει το παλιό της το αυτοκίνητο και να αγοράσει καινούριο. Ενδιαφέρεσαι? Εγώ ενδιαφέρομαι, ενώ ο Μανώλης που ενδιαφέρεται. Μα με πολλά καλή ευκαιρία. Μπορεί να είναι μεταχειρισμένο, αλλά είναι σε πάρα πολλά καλή κατάσταση. Και πουλά το μόνο 3.000 λίρες. Μα μόνο. Μα αφού λαλώς είναι πολλά καλή ευκαιρία. Να σου πω του Μανώλη, είπες του το. Όχι. Να σου πω το μόνο κάναμε. Πέτω του Μανώλη να προετοιμάσεις το έδαφος και άμα έρθει έσω να τον παραλάβω εγώ. Όχι, ξέρω να μου να κάνω. Τι? Θα το φέρω πρωτετελεσμένο. Δηλαδή, είπε μου η Σταυρούλα ότι να πάει η κοπέλα να του δείξει το αυτοκίνητο. Κι άμα το δει ο Μανώλης, τι θα κάνει,
Τι νομίζετε, Κατίνα, ότι θα πάει ο Μανώλης και θα ντραπεί και θα αγοράσει αυτοκίνητο? Εσύ τι θα κάνει, ρε Ελένη μου. Θα της πει όχι, κυρία Κατίνα. Γιατί 3.000 λίρες μπορεί να είναι λίγα λεφτά για ένα αυτοκίνητο, αλλά πολλά λεφτά για να τα δώσει κάποιος. Έχει δίκιο η Ιβάνκα. Ούφου σου, τι θα κάνω τώρα, εγώ τι θα κάνω. Δεν θέλουμε τίποτα, μάνα μου. Μα τι δεν θέλετε? Πώς είναι που πουλά. Μα δεν πουλά τίποτα, με είδατε να κρατάω τίποτα. Καλά, δεν είναι ανάγκη, δεν είπαμε τίποτα. Πώς δεν είπατε, είπατε. Καλά, γιατί χτυπάς το κοτόνι του σπίτι. Θέλω τον κύριο Μανώλη Χριστοφή. Εγώ είμαι. Τότε εσάς θέλω. Και σίγουρα δεν είσαι πλασία. Όχι, κύριε Χριστοφή. Καλά. Ώστε έτσι, είπε σου η Σταυρούλα ότι θέλω να αγοράσω αυτοκίνητο. Ναι, της είπα ότι πουλώ το δικό μου σε τιμή ευκαιρίας και σκέφτηκε ότι μπορεί να σας ενδιαφέρει για τη γυναίκα σας. Και όταν λέμε τιμή ευκαιρίας, πόσα δηλαδή? 3.000. 3.000 είναι πολλά, μάνα μου, πολλά. Ναι, αλλά όταν η Σταυρούλα είπε την τιμή στη γυναίκα σας, η κυρία Κατίνα είπε μόνο και έτσι υπέθεσε ότι σας ενδιαφέρει. Μάνα μου, 13.000 να πεις της Κατίνας, να σου πει μα μόνον. Δηλαδή δεν σας ενδιαφέρει. Όχι, με ενδιαφέρει, αλλά έτσι είχαν και τίποτε να το δω. Ωραία. Κοίταξε, θέλεις να βρεθούμε απόψε, να τσιμπήσουμε κάτι, να πιούμε και κανένα ποτό, να το οδηγήσω κιόλας. Να... Το αυτοκίνητο, κύριε Μανώλη, είναι εδώ έξω, αν θέλετε να το δείτε. Τυχήσα και πουλάμε. Ναι, τώρα δηλαδή. Άντε, μακάρι, Σταυρούλα μου να γίνει κάτι. Εντάξει, Σταυρούλα μου, γεια. Τι σου είπε η Σταυρούλα? Ότι ο Μανώλης είναι τώρα εκεί και κοιτάει το αυτοκίνητο της δασκάλας της Σταυρούλας. Δηλαδή αποφάσισε να το αγοράσει. Μα αφού σας το είπα, ρε κοπέλες, ο Μανώλης μου δεν μου χαλακατήρει. Θα μου το αγοράσει το αυτοκίνητο. Μακάρι, κυρία Κατίνα. Τι αυτοκίνητο είναι? Ποιος ξέρει. Καλά, ρε Κατίνα μου, δεν ξέρεις τι αυτοκίνητο πουλάει η κοπέλα. Πιάσει Σταυρούλα τηλέφωνο να τη ρωτήσουμε. Δεν πειράζει. Αφού η Σταυρούλα μας είπε πως είναι σε καλή κατάσταση, τι σε νοιάζει τι αυτοκίνητο είναι? Σωστά. Τι με νοιάζει. Πώς σας φάνηκε, κύριε Μανώλη? Κοίταξε να δεις, δεν καλό είναι και ένα χειμώνα. Αλλά ξέρεις, λυπούμε το. Το λυπάστε γιατί? Άμα το ρίξει η Κατίνα στα σέρκα της, να το δω και να καταλάβει. Τι θα του κάνει δηλαδή? Κοίταξε να δεις, μάνα μου, κάποτε πιάνει το δικό μου που έχει και το φω μέσα της, έμπα και φωνάξω της και αποκλείεται να μην το τρίψει πέρα σε κανέναν τυχούι, να μην ζαβώσει κανέναν καντζελούι. Φαντάζομαι να έχει δικό της αυτοκίνητο. Να θερήσει όλους τους κατούς της γειτονιάς. Υπερβάλλετε, κύριε Μανώλη. Ακριβώς επειδή θα είναι δικό της, θα το προσέχει. Μάνα μου, εμπόντι δεν ξέρεις καλά την Κατίνα γι' αυτό. Δηλαδή δεν ενδιαφέρεστε. Όχι ενδιαφέρομαι, αλλά 3.000 είναι πολλά. Μου τα φύγεις πιο φτηνά, να το σκεφτώ. Πόσο πιο φτηνά? Κοίταξε, έχει κάτι χτάρματα, ξέρω εγώ εδώ. 1.000 λίρες είναι καλά. Δεν ενδιαφέρεται. Καθόλου. Του πατάλεσε την ώρα. Μάνα μου, αφού σου είπα ότι τσιγκούνεις να επιμένεις λίγο. Δεν θα παρακαλάω τον καθένα, Σταυρούλα μου. Αν και πώς σου να παρακαλάς. Αν έριχνες λίγο την τιμή του αυτοκινήτου κάτω. Θα μπορούσα, αλλά όχι τόσο χαμηλά όσο ήθελε ο κύριος Μανώλης. Δηλαδή πώς θα το ήθελε? 1.000 λίρες. Το τσιγκούναρο, ρε! Τέλος πάντων. Εγώ θα βρω να το πουλήσω το αυτοκίνητό μου. Τη γυναίκα του λυπάμαι που θα μείνει χωρίς αυτοκίνητο. Μη στεναχωριέσαι, βρε Κατίνα μου, αλλά κάτι θα βρεθεί. Μα 3.000 λίρες ήταν πολλά, ρε Ελένη. Δεν ήταν πολλά, Κατίνα μου, αλλά φαίνεται ότι ο Μανώλης κατάλαβε ότι δεν αξίζει τόσο το αυτοκίνητο. Κάτι. Κοίταξε να δεις, είμαι σίγουρη ότι ο Μανώλης αυτή τη στιγμή θα είναι σε κάποια μάντρα. Ελένη μου, ένα αυτοκίνητο μου γυρεύω και να αρνεί. Μάντρα αυτοκινήτου, ρε Κατίνα. Ναι, μπρος. Η γυναίκα του μιλά. Τι, λαχνό. Κέρδισε. Αυτοκινητάκι.
Να έρθετε αύριο. Βεβαίως. Γεια σας, γεια σας. Τι έγινε, Μαρίνα? Παναγία μου, Ελένη μου, δεν θα το πιστέψεις. Τι έγινε, Τελικά είμαι πολλά τυχερή, α. Ο Μανώλης εγόρασε έναν λαχνό. Και μόλις μου τηλεφωνήσε τώρα να μου πούνε ότι κέρδισε. Α, Μανούλα μου, και δεν το πιστεύω. Ένα αυτοκινητάκι, άκουσα. Ναι, μάνα μου, κέρδισε ένα μικρό αυτοκινητάκι. Κατίνα μου, μπράβο, πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, να πιέσω τον Μανώλη να τον προλάβω να του το πω πριν φύγει τον Κασαπιό και πάει σε καμιά μάντρα. Χωρίς αυγούλα, επέλνανες με, δεν το ήθελα το ευλογημένο με το ζόρι να το κουράσω. Μάνα μου, δεν το ήθελες εσύ. Ήθελε το όμως η γυναίκα σου, κατάλαβες. Γιατί είσαι το σύμβουλος της, γιατί. Ναι, Κατίνα. Μίλα πιο σιγά, Κατίνα, να καταλάβω. Ναι, εγώ ρε σένα. Το πράγμα. Μα σοβαρό μιλάς. Τι έγινε, Μανώλη? Είναι η πρώτη φορά, ρε Κατίνα, που μου τηλεφωνάς να λύσεις μου καλά νέα. Ναι, μα να το φέρω και σπίτι. Μπράβο, ρε Κατίνα. Ναι. Άντε, γεια σου, γεια σου. Πες μας, Μανώλη, τι έγινε? Και αν θυμάστε πριν λίγες ημέρες που χώρασα έναν λαχνό. Αν πείτε τι έκανατε, έναν αυτοκίνητο. Oh, yes! Έναν αυτοκίνητο, Σταυρούλα μου, κέρδισα ένα αυτοκίνητο. Ένα λεπτό, Μανώλη, ένα λεπτό. Αν θυμάσαι καλά, τον λαχνό τον αγόρασες προς 50 σέντ και εγώ σου έδωσα τα 25. Άρα το μισό αυτοκίνητο είναι δικό μου. Πού να λες ένα ξαγόρι. Μανώλη, σου έδωσα τα μισά λεφτά, έτσι δεν είναι? Άρα ο μισός λαχνός είναι δικός μου. Πελάρες που να λες ένα ξαγόρι. Μανώλη, σου έδωσα ή δεν σου έδωσα? Εντάξει ρε κουμπάρα, σου θα δώσω πίσω. Με συγχωρείς, Μανώλη, αυτό δεν γίνεται. Το αυτοκίνητο το μισό μου ανήκει. Μπορεί να έχει δίκιο ο κύριος Αναξαγόρας. You are right. Μπορεί, με έναν έκατο εσύ, εντάξει. Οκ, ήταν πιο άγκρι. Να τη φέρω τούτη να λέω πίσω. Μανώλη μου, τελικά είμαστε τυχεροί, Μανώλη μου, ναι. Ναι, Κατίνα, είμαστε τυχεροί. Μα τι εσείς? Ο Αναξαγόρας. Παναγία μου, Αναξαγόρας, δεν πάθεν τίποτε, Αναξαγόρας. Δεν έπαθεν τίποτε. Εγώ γιατί φωνάζω καλά? Ξέρω εγώ γιατί φωνάζεις. Ποιος ξέρει? Ξέρω εγώ. Τώρα να και να με πελάρεις, θέλεις κουβέντα με μου. Άντε Μα να δω. γιατί, Μανώλη μου, ειδικά τώρα, μάνα μου, που απέκτησες και καινούριο αυτοκίνητο. Τούτον το καινούργιο αυτοκίνητο που λαλείς, Κατίνα μου, το διεκδικεί και ο Αναξαγόρας. Και γιατί? Διότι έδωκε μου τα μισά λεφτά να αγοράσω το λαχείο. Και δικαιούται το. Ξέρω εγώ, ρε Κατίνα. Βασικά αγοράσαμε το που μισό. Και τώρα δεν μπορεί να γίνει. Δεν ξέρω, ρε Κατίνα. Άκου να σου πω, Μανώλη μου, να ρωτήσεις έναν δικηγόρο. Μπορεί να μην το δικαιούται, δεν κατάλαβα. Παρέτα, ρε Κατίνα, μα να τραβώ τον Αναξαγόρα σε δικαστήρια και δικηγόρους τώρα. Ουφουζού. Κερδίσαμε κι εμείς έναν δώρο που το είχαμε ανάγκη κιόλας και να μας το πιάσουν. Και θέλει που να μας το φέρουν να και του όσδαμε. Πότε να έρθουν? Αύριο είμαστε. Ατυχία και μισή ώρα ατυχία. Λοιπόν, Κατίνα μου, τι ώρα θα έρθουν αύριο να σου φέρουν το δώρο? Δεν ξέρω ακριβώς, Ελένη μου. Θα έρθει και η τηλεόραση. Για ποιο λόγο να έρθει? Συνήθως έτσι κάνουν. Αν κάποιος κερδίζει ένα δώρο, κάνουν διαφήμιση και μετά την δείχνουν στην τηλεόραση. Μα είναι ο Μανώλης που κέρδισε, εκείνο μπορεί να πιάσω. Ο Μανώλης ο Αναξαγόρας. Τι συμπεριφορά τώρα είναι αυτή του Αναξαγόρα, δεν καταλαβαίνω. Ναι, αφού ο κύριος Αναξαγόρας έχει το δικό του αυτοκίνητο. Δεν πρέπει να θέλει και αυτό. Ναι, αγάπη μου, αλλά μαζί μου αγοράσαν το λαχείο. Δυστυχώς. Είμαι σίγουρη ότι ο Μανώλης θα βρει τη λύση. Μην στενοχωριέσαι, κυρία Κατίνα. Αυτό που πρέπει να σκεφτούμε τώρα, πού να μας πάρεις μια βόλτα μόλις πάρεις το αυτοκίνητο. Όπου θέλετε να σας πάρω, ρε κοπέλες. Μόνο στο βουνά να με σας πάρω, γιατί πιάνω έτσι απότομα τις στροφές. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, καλύτερα να κάνουμε μια βόλτα στις γειτονιάς. Καλά, δικαιούσε το και εσύ. Τα πήρες όμως, Μανώλη, γι' αυτό σου λέω. Το μισό αυτοκίνητο είναι δικό μου. Και πώς θα το μοιράσουμε, ρε Αναξαγόρα?
Τι θα έλεγες να μου πουλήσεις το μερίδιο σου το μισό? Νομίζεις δεν το σκέφτηκα ένα εξαγόρα. Αλλά είναι κρίμα η Κατίνα, ρε. Ξέρεις πόσο να θέλει ένα αυτοκίνητο. Τότε να χωρίσουμε τις μέρες. Τη μια μέρα να το παίρνει η Κατίνα, την άλλη μέρα να το παίρνω εγώ. Ένα δύσκολο, ρε, ένα εξαγόρα. Ωραία. Τι θα έλεγες τότε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη να το παίρνει η Κατίνα, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο να το παίρνω εγώ. Σε Κυριακή να κάθεται αργία. Τι να σου πω, δεν ξέρω πώς αλλιώς θα μπορούσε να διευθετηθεί. Κι άλλα καλά, κοίταξε να δεις. Άσε να το πω της Κατίνας και μιλάτε τα να τα βρετε μαζί. Ναι, δεν έχεις άδικο. Άσε, θα μιλήσω εγώ με την Κατίνα. Που μισώ. Μα γίνεται που μισώ, Μανώλη μου. Γίνεται, ρε Κατίνα, αλλά τι θα κάνουμε. Παναγία μου, ρε παιδί μου. Μια φορά μου κερδίσαμε και εμείς ένα δώρο, μας αφήνουν να το χαρούμε. Ένα λεπτό, ρε Κατίνα, ένα λεπτό. Διότι πριν την κουβέντα είναι ξαναείπες τι, να σου διευκρινίσω κάτι. Τι. Εκέρδισα. Εγώ, ενικό, όχι πληθυντικό. Εκέρδισα εγώ. Το αυτοκίνητο είναι δικό μου. Ναι, Μανώλη μου, αλλά επειδή εσύ έχεις αυτοκίνητο, είναι ευκόλως εννοούμενο ότι το καινούριο θα το πιάσω εγώ. Όχι, ρε Κατίνα, δεν είναι καθόλου ευκόλως εννοούμενο. Καλά, ναι. Εγώ θα έχω αυτοκίνητο. Ένα σου εγώ το δικό μου. Μα το παλιό. Δεν είναι καθόλου παλιό. Ναι, αλλά το άλλο είναι ολοκληρούρκο. Μα γι' αυτό πώς σου το διώ, ρε Κατίνα. Διότι άμα σου το δω και 3 ημέρες, να μου το καταστρέψεις. Ενώ εγώ είμαι καλός οδηγός, θα το προσέχω. Τελικά, Μανώλη μου, ευτυχώς που είναι αγόρασες το αυτοκίνητο της δασκάλας της Σταυρούλας, Έξω να είναι να μπω γάμνα. Καλή θα η Μανώλη. Πρέπει να ετοιμαστούμε. Να έρθουν που κερδίσει να φέρουν το δώρο. Ναι, ναι, έχεις δίκιο. Άρα, πάω. Παναγία μου, μαούλα πρέπει να τα σκέφτομαι εγώ. Κατίνα, σου είπαν ακριβώς τι ώρα θα έρθουν. Κάποια ώρα το απόγευμα είπα εσύ. Όμως είναι στην ώρα του, σου που και τόσο Μανώλης ακόμα να ετοιμάσει. Μανώλη μου αρκείς! Ο Παναγία μου ήρθε εσύ! Τι φτάσει, λοιπόν, ανοίγω εγώ, ανοίγω εγώ. Γεια σας! Εσύ είσαι. Τι είναι ρε Κατίνα μου, άμα ήξερα ότι θα νιώθω τέτοια απογοήτευση που θα με έβλεπες δεν θα ερχόμουν. Όχι, όχι, νομίσαμε απλώς ότι ήταν οι άλλοι με το αυτοκίνητο. Λοιπόν, άκου τους. Ψύχρεμα. Κάτσετε ψύχρεμα. Μανώλη, να μην ξεχνιόμαστε, Μανώλη. Τι. Το μισό αυτοκίνητο είναι δικό μου. Ατού εσύ ρε, αναξαγόρα. Άτε. Γεια σας. Καλώς τι. Μα, συγγνώμη. Είσαι εσύ που πούλησες το λαχείο. Ναι, εγώ είμαι. Τι κάνετε, κύριε Μανώλη? Καλά, μάνα μου, καλά. Λοιπόν, πάω να φέρω το δώρο σας από το αυτοκίνητο γιατί δεν ήμουν σίγουρη αν είστε στα σπίτι. Το αυτοκίνητο. Τι γίνεται εδώ? Κατίνα, κατάλαβες καλά, μάνα μου, να μου σου είπε η κοπέλα. Ναι, Μανώλη μου, είπε μου ότι κέρδισες έναν αυτοκίνητο. Καλά. Κέρδισε αυτοκίνητο και έχει το μέσα στο αυτοκίνητο. Ένα λεπτό και χτυπάω εδώ. Ορίστε το δώρο σας. Συγγνώμη, να μου το. Ένα αυτοκινητάκι. Αυτοκινητάκι. Ναι, μα μίλησα με τη σύζυγό σας και της είχα πει ότι έχει κερδίσει ένα αυτοκινητάκι. Μα τι εννοείται αυτοκινητάκι? Ένα παιδικό αυτοκινητάκι. Όχι, ένα λεπτό. Δεν μου είπες παιδικό, παραδέχτου το. Ναι, γιατί δεν πρόλαβα. Κλείσετε το. Αλλά νομίζω ότι καταλάβατε. Να μου να καταλάβει κάτι. Ένα ξαγώ να πιάσει το δικό σου. Πιάσ' το. Εντάξει, μάνα μου, ευχαριστούμε πολλά για το αυτοκινητάκι. Γεια σας. Να βάζεις στο καλό μου. Να βάζεις στο καλό. Τώρα ρε Κατίνα, τι να σου πει κανείς? Πάλι φταίω εγώ. Ποιος θέλει, ρε Κατίνα. Αφού δεν άφησες την κοπέλα να σου εξηγήσει, ρε Κατίνα. Και κλείσει το τηλέφωνο. Μανώλη μου, με νευριάζεις, μάνα μου. Στο κάτω-κάτω μπορούμε να αγοράσουμε το αυτοκίνητο της δασκάλας της Σταυρούλας. Μα τούτο είναι το πρόβλημα, ρε Κατίνα, που είναι να βρούμε ένα αυτοκίνητο. Ποιο είναι το πρόβλημα, κάτι? Μάνα μου, δεν καταλαβαίνω πάλι. Μα τι να καταλάβω, ρε παιδιά. Μαζί όλοι. 1, 2, 3. Κατάλαβα να λαλείς.